Θα σου δείξω πώς να φτιάξεις την πιο νόστιμη φανουρόπιτα που δεν λασπώνει και δεν τρίβεται με ολόκληρο πορτοκάλι που θα σου δώσει έξτρα άρωμα και γεύση. Θα χρειαστείς μόνο ένα μπολ και ένα σύρμα. Όσοι τη δοκιμάσουν, είμαι σίγουρος πως θα σου ζητήσουν συνταγή. Θα χαράξεις ένα πορτοκάλι 150 γραμμαρίων και θα το βράσεις περίπου για 10 λεπτά σε μέτρια φωτιά. Αφαίρεσε το πορτοκάλι από την κατσαρόλα, κόψω στα 4 και βάλτο σε ένα πολυκόφτη μαζί με 125 γραμμάρια νερό ή μισή κούπα. Και χτύπα πάρα πολύ καλά. Σε ένα μπολ ρίξε το πορτοκάλι που πολυτοποίησες, 200 γραμμάρια ηλιέλαιο ή 3 τέταρτα της κούπας, 300 γραμμάρια ζάχαρη άχνη ή 2 κούπες, 2 βανιλίνες, ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα, ένα τέταρτο κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο και με ένα σύρμα να κάτεψε πολύ καλά. Και μην ξεχνάς να κάνεις ένα like και μια κοινοποίηση στα βίντεό μας, γιατί έτσι μας βοηθάς να συνεχίσουμε να σας δίνουμε ωραίες συνταγές. Κοσκίνησε 400 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει ή 2,5 κούπες, 100 γραμμάρια καρύδι ή 1 κούπα, 50 γραμμάρια σταφίδες ή 1 τέταρτο της κούπας και ανακάτεψε πάρα πολύ καλά. Σε μια 26 φόρμα βάλε λαδόκολλα και με ένα πινέλο λάδωσε και αλεύρωσε πολύ καλά. Πρόσθεσε το μείγμα και με μια σπάτουλα στρώστο ομοιόμορφα παντού. Και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς στις αντιστάσεις για περίπου 55 με 60 λεπτά στην κάτω σχάρα. Και η φανουρόπιτά μας είναι έτοιμη, θα την αφήσω 10 λεπτά και μετά θα την ξεφορμάρουμε. Η φανουρόπιτα έχει κρυώσει και πάμε να την αχνίσουμε.